από εδώ, από τη γωνίτσα μου. Εδώ που απολαμβάνω τα βινιλιάκια μου, τα συντάκια μου, τη μουσικούλα μου, είπα να κάνω ένα βίντεο και να σου παρουσιάσω 10 άλμπουμς που λατρεύω διαχρονικά, που τα ξαναέπαιξα πολύ τελευταία και που είναι από συγκροτήματα μετά από αλλαγή βασικού τραγουδιστή και που ή εκτόξευσαν την καριέρα τους με αυτά, είτε απογειώθηκαν ως προς το οικονομικό κομμάτι, ή από το άλμπουμ σε αυτό και μετά άνοιξαν μπροστά τους νέοι μουσικοί δρόμοι. Λοιπόν, δεν θα επαναλαμβάνω ότι ο δίσκος που θα σου παρουσιάζω είναι εξαιρετικός, καταπληκτικός, συγκλονιστικός ή ότι είναι αριστούργημα ή ότι είναι δισκάρα, γιατί για όλους αυτούς τους δίσκους θα ισχύει κάτι τέτοιο. Επίσης ο τίτλος του επεισοδίου άνετα θα μπορούσαν να ήταν και 10 δίσκοι για να ξεκινήσεις να χτίσεις μια σοβαρή ροκ δισκοθήκη. Deep Purple in Rock. Έξω ο Rod Evans, μέσα ο Ian Gillan και η μηχανή της θρυλικής Mark II παίρνει μπροστά και όλα τα υπόλοιπα φυσικά είναι ιστορία. Speed King, Bloodsucker, Flight of the Rat, Into the Fire και πάνω απ' όλα βέβαια Child in Time, και τα λόγια είναι περιττά. Deep Purple, Burn. Έξω ο Ian Gillan αυτή τη φορά, μέσα ο David Coverdale και ο Glenn Hughes. Mark III και άλλο ένα κεφάλαιο στην ιστορία των Deep Purple, αλλά και γενικότερα στην ιστορία της rock μουσικής, γράφεται με χρυσά γράμματα. Burn, Might Just Take Your Life, Lay Down, Stay Down, You Fool No One και φυσικά Mistreated. Black Sabbath, Heaven and Hell. Έξω ο Ozzy Osbourne, μέσα ο Ronnie James Dio. Μετά από 3 αξιοπρεπέστατα άλμπουμς που έβγαλαν στο διάστημα το 1975 έως το 1979 η Black Sabbath, αλλά και που σε καμία περίπτωση δεν θύμιζαν τους πρώτους ογκόληθους του group, με το Heaven and Hell ο θρύλος τους ξαναγεννιέται. Ήταν το πρώτο άλμπουμ των Black Sabbath που άκουσα στη ζωή μου. Neon Nights, Children of the Sea, Die Young, Lonely is the Word. Rainbow, Down to Earth. Έξω ο Ronnie James Dio, μέσα ο Graham Bonnet, το οποίο σε καμία περίπτωση βέβαια δεν είναι Ronnie James Dio, αλλά ο ήχος του group είναι πλέον αρκετά πιο εμπορικός σε σχέση με την τριλογία του Ronnie. Since You've Been Gone, All Night Long, Lost in Hollywood, Eyes of the World συγκαταλέγονται άνετα μέσα στα greatest hits των Rainbow. Rainbow, Difficult to Cure. Έξω ο Graham Bonnet αυτή τη φορά, μέσα ο Jolene Turner, ακόμα πιο εμπορικός ο ήχος του group. Οι Rainbow πλέον παίζονται μανιωδώς από τα ραδιόφωνα όλου του κόσμου, καθώς αγγίζουν μέχρι και την AOR σε αυτό εδώ το άλμπουμ, αλλά και τα I Surrender, Spotlight Kid, Can't Happen Here και Difficult to Cure είναι ασύλληπτες κομματάρες. Iron Maiden, The Number of the Beast. Έξω ο Paul Dayano, μέσα ο Bruce Dickinson. Ίσως τα άλμπουμς που θα ακολουθήσουν μέσα στην δεκαετία του 80 να είναι εξίσου καλά και ίσως και καλύτερα από το The Number of the Beast, όμως από αυτό το άλμπουμ έμελε να συντελεστεί η γέννηση του ίσως πιο λατρεμένου συγκροτήματος του heavy metal. Invaders, The Prisoner, The Number of the Beast, Run to the Hills, Hallowed be Thy Name. AC/DC, Back in Black. Έξω ο Bon Scott, αναγκαστικά βέβαια λόγω του θανάτου του, μέσα ο Brian Johnson. Εμπορική απογείωση των AC/DC με τα Hell's Bells, Back in Black, Rock and Roll and Noise Pollution, You Shook Me All Night Long, αλλά και το Back in Black είναι το πλέον εμβληματικό άλμπουμ των Αυστραλών heavy metal boogers. Dream Theater, Images and Words. Έξω ο Charlie Dominici, μέσα ο James Labrie, από τότε και μετά μόνιμος frontman
των Dream Theater. Και φυσικά εδώ υπάρχουν οι εκπληκτικές κομματάρες Pull Me Under, Another Day, Take the Time. Είναι το πιο εμπορικό άλμπουμ των Dream Theater, αλλά και το εφαλτήριο ίσως του μεγαλύτερου καθαρά progressive metal group. King Crimson, Larks Tongues in Aspic, έξω ο Boss Burrell, μέσα ο John Wetton, πολύ πειραματικό και ιδιαίτερο άλμπουμ το Larks, αλλά δεν είναι και λίγοι αυτοί που θεωρούν ότι η δεύτερη μετενσάρκωση του group ως τρίο, δηλαδή τον Fripp, Wetton και Bruford με την τριλογία τους Larks, Tongues in Aspic, Starless and Bible Black και Red ήταν η καλύτερη περίοδος τους. Genesis, A Trick of the Tail, έξω ο Peter Gabriel, μετεγγραφή εκ των έσω ο Phil Collins που αναλαμβάνει τα lead vocals αλλά παίζει και drums. Για μένα το τελευταίο πολύ καλό progressive rock album των Genesis, καθώς δεν θα αργήσει η ώρα που το group με μπροστάρι τον Phil Collins θα αποφασίσει ότι θέλει να τραβήξει άλλη πορεία, άλλη ρότα σε πιο pop rock αόρ μονοπάτια. Dance on a Volcano, Entangled, Madman, Moon, A Trick of the Tail. Pink Floyd, The Saucerful of Secrets, έξω ο Syd Barrett, μέσα ο David Gilmour. Τώρα βέβαια εδώ είναι λίγο κάπως πιο μπερδεμένα τα πράγματα, καθώς ο Syd Barrett που ήταν ο απόλυτος πρωταγωνιστής του The Piper at the Gates of Dawn, η παρουσία του στο A Saucerful of Secrets είναι καθαρά τυπική, καθώς η ψυχική του υγεία έχει κλονιστεί τόσο που δεν ήταν δυνατή η παραμονή του στο group. Τώρα απ' την άλλη βέβαια και ο David Gilmour δεν αναλαμβάνει εξ ολοκλήρου από αυτό το άλμπουμ τα lead vocals, γιατί και οι Pink Floyd ήταν ένα group που τραγούδαγαν, κάνανε lead vocals σχεδόν όλοι τους, εκτός από τον drummer, τον Nick Mason. Let there be more light, remember a day, set the controls for the heart of the sun, Seesaw, Jack Band Blues. Uriah Heep, Firefly. Έξω ο David Byron, μέσα ο εκπληκτικός και σφόδρα υποτιμημένος κύριος John Lawton, ο οποίος βέβαια εντάξει δεν ήταν, ίσως να μην ήταν σαν τον αξέχαστο τον David Byron, όμως σε αυτόν εδώ το δίσκο υπάρχει το Sympathy, ένα από τα πιο αγαπημένα μου κομμάτια ever και ήταν απλά ο λόγος που ήθελα να αναφέρω αυτό το άλμπουμ.